Γεια σας. Ονομάζομαι Χαρπαντίδου Ζαχαρούλα και είμαι υπεύθυνη του Κέντρου Πληροφορικής και Νέων Τεχνολογιών της Δράμας και επιμορφώτρια Β' επίπεδου της ειδικότητας PE1920. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη χρήση του Wiki στα projects. Ο όρος Wiki είναι μια συντομευμένη μορφή του Wiki που στα χαβανέζικα σημαίνει γρήγορα ή γρήγορο. Η λογική του Wiki είναι ότι κάθε χρήστης, συμμετέχοντας στη συγγραφή ενός έργου, προσθέτει τις γνώσεις του ώστε όλοι να μπορούν να τις μοιράζονται. Το Wiki απλοποιεί τη διαδικασία δημιουργίας κοινών εργασιών στο διαδίκτυο, αφού ο καθένας μπορεί εύκολα να συμμετέχει στη σύνταξη και τη διόρθωσή τους. Επιτρέπει τη συνεργασία των μελών του, ακόμα και αν βρίσκονται σε διαφορετικά μέρη του κόσμου. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα της συνεργασίας πολλών ανθρώπων από όλο τον κόσμο αποτελεί η Wikipedia, όπου εκατομμύρια λιμάτων έχουν δημιουργηθεί από πάρα πολλούς χρήστες από όλο τον κόσμο. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι το Wiki διευκολύνει τη συνεργασία πολλών ατόμων με στόχο τη δημιουργία ενός κοινού έργου. Το γεγονός αυτό το καθιστά κατάλληλο εργαλείο για αξιοποίηση στις ερευνητικές εργασίες. Το Wiki επιτρέπει στα μέλη μιας ομάδας να καταθέτουν υλικό με στόχο την παραγωγή ενός κοινού έργου, το οποίο αναρτάται άμεσα στο διαδίκτυο. Όλοι μπορούν εύκολα και γρήγορα να προσθέσουν, να αφαιρέσουν και να επεξεργαστούν το υλικό και έτσι διευκολύνει τη συνεργασία πολλών ατόμων και τη συγγραφή μιας κοινής εργασίας. Το Wiki δεν έχει κάποια προκαθορισμένη μορφή, οπότε αποτελεί ένα ευέλικτο εργαλείο που μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τη δημιουργία πολλών διαφορετικών έργων. Πρέπει όμως να υπάρχει περιορισμός πρόσβασης μόνο στους συγκεκριμένους χρήστες για να περιοριστούν τα φαινόμενα αναπιθύμητων τροποποιήσεων περιεχομένου. Ένα Wiki ανήκει στο σύνολο των χρηστών του, δηλαδή κάθε μέλος της ομάδας μπορεί να προσθέτει κάτι σε ένα Wiki και θα πρέπει να είναι έτοιμο να δεχτεί ότι ο επόμενος χρήστης μπορεί να το τροποποιήσει. Όμως το Wiki αποθηκεύεται το ιστορικό με τις αλλαγές που έχουν γίνει, οπότε μια σελίδα μπορεί να επιστρέψει στη μορφή που είχε σε κάποια στιγμή στο παρελθόν. Κάθε σελίδα του Wiki μπορεί να είναι και ένας χώρος συζήτησης για τους μαθητές, γεγονός που συντελεί στην ενδυνάμωση της μεταξύ τους συνεργασίας. Μία από τις παιδαγωγικές αρχές στις οποίες βασίζονται οι ερευνητικές εργασίες είναι η παιδαγωγική αρχή της συνεργασίας των μαθητών. Οπότε το Wiki υποστηρίζει τη συνεργατική οικοδόμηση της γνώσης, καθώς αποτελεί ένα από τα πιο συνεργατικά και πλούσια εργαλεία στο διαδίκτυο και οι μαθητές μπορούν, αξιοποιώντας τις δυνατότητές του, να αναπτύξουν ταυτόχρονα μια εργασία συνδιομορφώνοντας το περιεχόμενό της. Οι μαθητές, έχοντας το ρόλο του συγγραφέα, δημιουργούν και διαμορφώνουν το περιεχόμενο των σελίδων του Wiki, που αποτελεί την κοινή εργασία. Ο κάθε μαθητής μπορεί να εργάζεται και ατομικά στον υπολογιστή του, συνεισφέροντας στην ολοκλήρωση της ομαδικής εργασίας. Έτσι, οι μαθητές αναπτύσσουν δημιουργικές δεξιότητες, ειδικά δεξιότητες επεξεργασίας πληροφοριών και λεκτικής έκφρασης. Με τη συνεργασία των μαθητών μέσω του Wiki, οι μαθητές δεν έχουν πλέον παθητικό ρόλο, αλλά λειτουργούν ως συντελεστές του Wiki, συμμετέχουν, κάνουν αλλαγές και βελτιώσεις. Η δημιουργία έργων και η συνεισφορά αυξάνει την αίσθηση της ιδιοκτησίας, οπότε οι μαθητές προσέχουν περισσότερο την ποιότητα και τη μορφή της κοινής εργασίας. Το Wiki βοηθάει στην ανάπτυξη διαπροσωπικών και επικοινωνιακών δεξιοτήτων, δεξιότητες εργασίας σε ομάδες και ευνοεί τις αλληλεπιδράσεις μεταξύ μαθητών και μαθητών-καθηγητών. Μέσω του Wiki προωθούνται οι ανεπίσημες και ευέλικτες συζητήσεις μεταξύ των συμμετεχόντων. Επιτρέπει στους μαθητές και τους καθηγητές να συνεργάζονται και εκτός των επίσημων χώρων μάθησης και τους κάνει να νιώθουν περισσότερο συνδεδεμένοι μεταξύ τους. Η αξιοποίηση του Wiki μπορεί να συντελέσει στη βελτίωση της ποιότητας εργασίας λόγω της επιθυμίας των μαθητών να παρουσιάσουν μια εργασία καλύτερης ποιότητας, γνωρίζοντας ότι και άλλοι θα έχουν άμεση πρόσβαση στο περιεχόμενό της. Μπορούν επίσης οι μαθητές διαφορετικών ομάδων να ανταλλάσσουν απόψεις και να συζητούν για τη βελτίωση του περιεχομένου της εργασίας τους. Οπότε η χρήση του Wiki οδηγεί σε μια πιο δημοκρατική συνεργασία. Κάθε μαθητής μπορεί να συμμετέχει, να επεξεργάζεται τις δημοσιεύσεις, να αλλάζει ή να συμπληρώνει τα κείμενα άμεσα. Τα αποτελέσματα θα είναι ορατά σε όλους. Επομένως, ο καθένας μπορεί να αξιολογήσει, να συζητήσει για αυτά ή να τα αλλάξει. Η διεργασία συζήτησης βελτιώνεται με τον χρόνο, επιτρέποντας στους μαθητές να σχηματίσουν τη δική τους άποψη βάσει των πληροφοριών που επεξεργάζεται η ομάδα. Τα Wiki έχουν την ιδιαιτερότητα ότι στο επίκεντρο τους βρίσκεται ο διαμοιρασμός και η συνεργασία, η συλλογική εργασία και έτσι υποβαθμίζονται οι έννοιες του ειδικού, του έμπειρου, του καλύτερου και αντιμετωπίζονται όλοι ως ισότιμα μέλη της ομάδας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.